Ένα παλιός. Μια παράγκα. Ο Καραγκιόζης. Ναι, μωρέ. Αυτός τα ξέρει να πει. Αυτός γυρίζει όλη την ημέρα από εδώ και από εκεί για κάνα μεροκάματο, για κάνα φούρνο. Αλλά για να δω, για να κοιτάξω. Είναι μέσα στην παράγκα. Πάμε. Θα πω στους μουσικούς να παίξουνε να ξυπνήσει. Αυτού ξέρω, του αρέσει και η μουσική και ο χορός. Παιδιά, παίξτε να ξυπνήσουμε τον Καραγκιόζη. Μαέστρο, ορχήστρα, το χορό του, φόρτε! Ποιος Χρυσούζης φωνάζει όξω από τη μεζονέτα? Εγώ, ο φίλος σου, ο Κόσμος. Ποιος Κόσμος? Αυτός που έρχεται και σε βλέπει γιατί σ' αγαπάει. Πα, και πού το ξέρω εγώ? Σάπως και μου δίνουν τίποτα για να το καταλάβω. Και σαν τι θες μωρέ να σου δώσουμε. Δεν έχεις ακούσει που λέει αγάπη δίχως το ευρώ δεν βράζει φασουλάδα? Καραγκιόζη, άσε τα αστεία, βγες έξω. Δεν βγαίνω, δεν μπορώ. Μα γιατί? Έχει χαλάσει πόρτα. Ποια πόρτα τρομάρα να σου έρθει, ούτε πόρτα έχει ούτε παράθυρο. Τώρα έχω πάρει στεγαστικό. Καραγκιόζη, άσε τα αστεία, εδώ υπάρχει κίνδυνος σοβαρός. Εδώ πρόκειται για το φίδι. Ποιο φίδι? Καραγκιόζη, έβγα έξω παιδί μου να μιλήσουμε. Δεν μπορώ ρε παιδί μου, σου λέω, βλέπω όνειρο έγχρωμο τώρα. Τι όνειρο βλέπεις, τρομάρα σου, τι όνειρο βλέπεις τέτοια ώρα? Ότι ξοβλάω την πιστωτική. Καραγκιόζη, το ξαναλέω, πρόκειται για κίνδυνο σοβαρό. Πρόκειται για το φίδι. Άντε πάλι με το φίδι. Ποιο φίδι? Μα καλά, δεν άκουσες το τελάλημα.